αυτές τις μέρες παρακολουθούσαμε και συνεχίζουμε να παρακολουθούμε έναν ρημαγδό πληροφοριών, διερευνητικών επαφών, συζητήσεων, δηλώσεων, ανακοινώσεων πολλών υποψηφιωτήτων και πάλι για το Δήμο Θεσσαλονίκης. Έτσι λοιπόν ήρθε η ώρα της ανακοίνωσης του υποψήφιου δημάρχου που προτείνεται από το ΚΚΕ για το Δήμο της πόλης μας και με αυτή την ευκαιρία να γίνει και μια αναφορά συνοπτικά στα πραγματικά προβλήματα της πόλης και των δημοτών. Γιατί εμείς, σαν ΚΚΕ, δεν μπαίνουμε σε έναν επικοινωνιακό ανταγωνισμό ποιο πρόσωπο είναι ικανότερο, ποιος είναι πιο ανεξάρτητος από τα κόμματα, ποιος είναι πιο αυτοδιοικητικός, ποιος αγαπά, υποτίθεται περισσότερο την πόλη. Εμείς αρθρώνουμε πολιτική κριτική, καταθέτουμε πολιτική πρόταση και πάνω σε αυτήν υποδομούμε τις υποψηφιότητες και τα ψηφοδέλτια. Σε λίγο καιρό έχουμε βουλευτικές εκλογές και είναι φυσιολογικό στο κέντρο της δημόσιας συζήτησης να βρίσκεται αυτό το θέμα. Όμως οι δημοτικές εκλογές δεν απέχουν πολύ. Και το κυριότερο, το ζήτημα δεν είναι χρονικό, αλλά είναι ουσιαστικό σε σχέση με τις δημοτικές εκλογές. Γιατί το ΚΚΕ, δίπλα στα άλλα μεγάλα προβλήματα του λαού, που πολλές φορές γίνονται δραματικά, όπως το τελευταίο καιρό με το έγκλημα στα Τέμπη, την ασφάλειά του, στην καθημερινότητά του, δεν είναι μόνο τα Τέμπη, είναι όλες οι μεταφορές, είναι οι αστικές μεταφορές, είναι τα σχολεία, είναι οι τόποι εργασίας που γίνεται κόλαση από τα εργατικά ατυχήματα, στα προβλήματα για την επιβίωσή του, τα τεράστια προβλήματα της ανεργίας, της ανασφάλειας, των μισθών, των συντάξεων, ψίχουλα, το τσουνάμι των πληστηριασμών, την απαξίωση έως κατάρρευση της υγείας και της παιδείας, της εμπορευματοποίησης και ιδιωτικοποίησης των πάντων, την ένταση της καταστολής. Δίπλα σε αυτά δεν υποβαθμίζει, αλλά αντίθετα θέτει στο κέντρο της ατζέντας του τα λαϊκά προβλήματα που σχετίζονται με τον τόπο κατοικίας του και με τα οποία υποτίθεται ότι ασχολείται ένας Δήμος. Ενδεικτικό αυτού, αυτής της στάσης, είναι ότι πριν από λίγο καιρό ο Γενικός Γραμματέας του Κόμματος, ο Σύντροπος Κουτσούπας, ήρθε ειδικά και μίλησε στη συγκέντρωση στην Καλαμαριά για το εκεί παραλιακό μέτωπο. Πριν από λίγες μέρες σε άλλη συγκέντρωση για τα προβλήματα της Δυτικής Θεσσαλονίκης, ενώ οι παρεμβάσεις συνολικά του κόμματος στο Κοινοβούλιο, στο Δήμο, στους Δήμους κτλ. Είναι συνεχής για όλα τα προβλήματα της πόλης. Τα προβλήματα καθημερινότητας στον τόπο κατοικίας απασχολούν τον λαό και πρέπει να αποτελέσουν κριτήριο για τη στάση και την ψήφο τους στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές, αλλά και στις δημοτικές περιφερειακές. Να αποτελέσουν πεδία οργάνωσης και μαχητικής διεκδίκησης από το λαό, καθώς αποδεικνύεται στην πράξη και από τις γενικές εξελίξεις, αλλά και τις τοπικές εξελίξεις, θα δώσουμε παραδείγματα, ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει τον εαυτό του, χωρίς να περιμένει κανέναν σωτήρα, είτε σε κυβερνητικό είτε σε τοπικό επίπεδο. Δεν θα αναφερθώ στα μεγάλα κεντρικά πανελλαδικά προβλήματα, στα οποία θα αναφερθεί ο υποψήφιος δήμαρχος. Θα επικεντρώσω στην κατάσταση της πόλης, την πείρα από τη διοίκηση Ζέρβα, αλλά και την πείρα από τη στάση των άλλων παρατάξεων. Η πολιτική σε επίπεδο Δήμου δεν ταυτίζεται απόλυτα με την κεντρική πολιτική, όμως ακολουθεί αυστηρά τις ίδιες ράγες. Έχει πολλές ομοιότητες και αναλογίες. Αυτό που είπε χθες ο σύντροφος Κουτσούμπας, ότι αυτό που καθορίζει το πού θα πάει το τρένο, δεν το καθορίζει ο μηχανοδηγός, αλλά οι ράγες πάνω στις οποίες κινείται, ισχύει όχι μόνο για την κεντρική αλλά και για τη δημοτική πολιτική. Η επικεφαλής στην κυβέρνηση των Δήμων είναι σταθμάρχης ουσιαστικά αυτής της πολιτικής. Τα προβλήματα μιας πόλης, Θεσσαλονίκη σε συγκεκριμένη περίπτωση, είναι αξιοδιάλυτα συνυφασμένα με αυτή την πολιτική του κεντρικού κράτους υπό τη διακυβέρνηση όλων ανεξαίρετα το υπογραμμίζουμε των κομμάτων που κυβέρνησαν και κυβερνούν. ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ. Και μεταξύ του συνεργασίες. Οι ανάγκες του λαού είναι ανώφελο κόστος για τις κυβερνήσεις αυτές, καθώς δεν υπάρχει προσδοκία κερδών από τους επενδυτές. Δηλαδή, είναι κόστος στα δημόσια σχολεία, είναι κόστος στα δημόσια νοσοκομεία, είναι κόστος οι δημόσιες συγκοινωνίες, κόστος η προστασία του λαού από τους σεισμούς, τις πυρκαγιές, τις πλημμύρες και τα ατυχήματα, παύλα εγκλήματα. Προτεραιότητα για όλους αυτούς, σε κυβερνητικό και τοπικό επίπεδο, έχουν οι επενδύσεις όπου υπάρχουν κέρδη, ενώ το κράτος κεντρικό και τοπικό κρατά σε όλο και πιο υποβαθμισμένο επίπεδο, απόδειξη ως τις δομές όπου δεν αναμένονται άμεσα κέρδη. Μα και αυτές οι δομές, οι δεύτερες, ιδιωτικοποιούνται όταν εμφανίζονται ενδιαφερόμενοι επενδυτές με σκοπό να εκμεταλλευτούν και να απομυζήσουν κέρδη από την οποιαδήποτε λειτουργία, δημόσια λειτουργία, π.χ. την εκμετάλλευση του νερού. Ξαναζούμε στην πόλη μας στο σκηνικό του 2019, με τους πολλούς υποψήφιους που μέσα σε μια νύχτα συμμάχησαν για να μοιραστούν καρέκλες
και διοίκησαν από κοινού. Δεν διοίκησαν μονάχα αυτοί οι οποίοι σε ένα βράδυ μέσα συνεργάστηκαν με τη διοίκηση Ζέρβα, η οποία θυμίζουμε ότι είναι εξαιρετικά μειοψηφική από τον πρώτο γύρο, πήγε περίπου στο 15%. Ουσιαστικά στηρίχθηκαν πολλές από τις αποφάσεις και γενική πολιτική Ζέρβα και από όσους παρατάξεις παρίσταναν την αντιπολίτευση. Το ίδιο συμβαίνει βεβαίως και στη Βουλή. Το ίδιο θα γίνει και τώρα. Και όσοι εκτός της λαϊκής βέβαιας συσπήρωσης μείνουν στην αντιπολίτευση, όπως στο σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο, θα μείνουν σε κούφια επικοινωνιακά αντιπολιτευτικά λόγια και όχι σε μια επί της ουσίας στάση, και σε μια επί της ουσίας στάση συμπολίτευσης προς την Δημοτική Αρχή. Βλέπετε, όλη η κυβέρνηση μείνεται κεντρικά είτε τοπικά, όλοι έχουν κενές ευθύνες για την απαράδεκτη κατάσταση της χώρας, αλλά και της πόλης και του λαού. Η μεταξύ του συνεργασίες, η επίκληση της ενότητας είναι πολύ εύκολη. Είναι πολιτικά συγκοινωνούν τα δοχεία. Όσο και αν κοκορομαχούν, δεν τους είναι καθόλου δύσκολο, αν σφίξουν τα πράγματα για την κυρίαρχη πολιτική που ενιαία υπηρετούν, να συνεργαστούν ή και να εξυπηρετηθούν, αλληλοεξυπηρετηθούν μεταξύ τους μεταγραφές. Όπως γίνεται. Η διοίκηση Ζέρβα υπήρξε άξιο συνεχιστής της διοίκησης Μπουτάρη, παρά τις μεταξύ τους εκατέρωθαν βολές. Και οι δύο υπηρέτησαν την κυρίαρχη πολιτική, ακολούθησαν την πολιτική των κομμάτων τους, του συστήματος, της αστικής εξουσίας. Ο Γιάννης Μπουτάρης στην αρχή με την πολιτική του Πασόκ και την κάλυψη. Και μετά υπό την ομπρέλα του ΣΥΡΙΖΑ. Ο δε Κωνσταντίνος Ζέρβας με την ομπρέλα της Νέας Δημοκρατίας. Όχι μόνο οι δημοσκοπήσεις που έγιναν και τις γνωρίζετε όλοι και που αναγνωρίζουμε τη σχετική τους αξία, αλλά κυρίως γιατί το λέει ο κόσμος της πόλης όπου τον συναντήσουμε. Αυτός ο κόσμος, η συντηρητική του πλειοψηφία, δείχνει μια μεγάλη απογοήτευση για τη Δημαρχία Ζέρβα. Τον θεωρεί τον χειρότερο δήμαρχο. Είναι αλήθεια ότι είναι ο χειρότερος δήμαρχος. Όχι τόσο λόγω των προσωπικών του χαρακτηριστικών, αλλά επειδή τάχθηκε να υπηρετεί μια πολιτική που γίνεται όλο και πιο αντιλαϊκή, ανεξαρτήτως ποιος κυβερνάει, έστω και αν οι κυβερνήσεις αλλάζουν. Ένας επόμενος δήμαρχος, δεν ξέρουμε ποιος θα είναι, που θα υπηρετεί τη συνέχιση αυτής της πολιτικής, ανεξαρτήτως της παράδοσης την οποία προέρχεται, θα αποδειχθεί χειρότερος ακόμα και από τον κύριο Ζέρβα. Δικαιώθηκε λοιπόν απόλυτα το ΚΚΕ που δεν μάσησε στις προηγούμενες εκλογές και τις προπροηγούμενες στους εκβιασμούς του δεύτερου γύρου των δημοτικών εκλογών και ψήφισε λευκό. Αλήθεια, πρέπει να αναρωτηθούν κάποιοι πόση ευθύνη φέρουν για τη Δημαρχία Ζέρβα όταν τον στήριξαν στο δεύτερο γύρο για να πάνε στα λόγια βέβαια κόντρα στον επίσημο υποψήφιο της Νέας Δημοκρατίας. Μιλάμε για το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Αυτοί βγάλανε τον κύριο Ζέρβα στην, μαζί βέβαια και με τη Νέα Δημοκρατία στην διοίκηση. Σε αυτή τη δημαρχία όλα τα μαγέφη της πόλης χειροτέρευσαν ραγδαία και η δημαρχία τελειώνει σε λίγους μήνες. Η παράδοση των φιλέτων της πόλης στα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα συνεχίστηκε. Η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης με νόμο του ΣΥΡΙΖΑ και με υλοποίηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Η μεταμόρφωση του παραλιακού μετόπου καθοδηγημένη από τα μεγάλα συμφέροντα χειροκροτείται από όλα τα αστικά κόμματα και τις παρατάξεις τους μέσα στο Δήμο. Αν και η μεταμόρφωση αυτή του παραλιακού μετόπου σημαίνει περισσότερο μπετόν, περισσότερους χώρους για τις επιχειρήσεις και λιγότερους χώρους για το λαό της πόλης. Κοινό όνειρο όλων των παρατάξεων, υπό το σύστημα της εξωστρέφειας που σάλπισε ο Γιάννης Μπουτάρης, είναι η τουριστικοποίηση του κέντρου της πόλης, η δημιουργία δηλαδή ασφυκτικών συνθηκών για τους κατοίκους του, η απομάκρυνσή τους τελικά. Σχέδια για φαραωνικά έργα, π.χ. πλατεία Αριστοτέλους, η Αναπλάσια κτλ., που όχι μόνο δεν είναι προτεραιότητα σε σχέση με άλλα σημαντικότερα και επίγοντα, π.χ. τα σχολεία, δεν αφορούν τους κατοίκους αλλά τον τουρισμό. Αυτή η πολιτική έδειξε τα εντελώς περιορισμένα όρια της. Έκλεισε η πόλη στην πανδημία, άρα και ο τουρισμός της, θα κλείσει και με μια πιθανή αναταραχή για τα λεγόμενα εθνικά θέματα. Και βέβαια, διαρκώς δείχνει ότι ο τουρισμός αυτός δεν αφορά την πλειοψηφία του λαού, που δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα ούτε καν στο σούπερ μάρκετ, δεν αφορά τους χιλιάδες εργαζόμενους στον τουρισμό και τον εξετσισμό, που τον δουλεύουν σε συνθήκες γαλέρας. Αυτή η πολιτική εξαφανίζει τους ελεύθερους χώρους και τις προσβάσεις των πολιτών, με ραγδαία επέκταση του τραπεζοκαθισμάτων, των μεγάλων επιχειρήσεων, την παραπέρα μετατροπή της Θεσσαλονίκης σε αυτό που παλιά λέγαμε Φραπεδούπολη. Αλλοιώνει την προσωπικότητα της πόλης και δυσκολεύουν οι συνθήκες διαβίωσης. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η αγορά για λίγους του Μοδιάνου, που τώρα αναρωτιέται γιατί δεν πάει ο κόσμος, γιατί δεν πανάκι και για τα μεγάλα μαγαζιά μόνο. Τέτοια βέβαια προγραμματίζονται και για το καπάνι. Οι αστικές συγκοινωνίες αποτελούν μαύρο ανέκδοτο. Αθλειότητα. Ο ΣΥΡΙΖΑ απελευθέρωσε τις αστικές συγκοινωνίες με νόμο του, μετατέθηκε της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δήθεν κρατικοποίησε τον ΟΑΣΤ για να καθαρίσει την αγορά
από τους παλιούς και για να φέρει νέους επενδυτές, ενώ βάζει από την πίσω πόρτα και ιδιωτικά επιτέλεια. Ακόμα και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο τώρα μιλάει για δημοτικές συγκοινωνίες, δηλαδή το πρόπλασμα της ιδιωτικοποίησης. Ο Δ. Κωνσταντίνος Ζέρβας με χρήματα των δημοτών στείνει ένα επικοινωνιακό παιχνίδι με τα σαπάκια της ληψίας που αυτοαναφλέγονται, όπως βεβαίως και των ιδιωτικών κτέλων. Το μετρό με όλες ανεξέλεγκτες τις κυβερνήσεις δοκιμάζει τους κατοίκους για άγνωστο ακόμα διάστημα, δικαιώνει το ανέκδοτο πρόσφατο ότι το πιο ασφαλές μέσο συγκοινωνίας μετά τα τέμπη είναι το μετρό, γιατί ακριβώς δεν λειτουργεί. Και δεν λειτουργεί παρά τα εγκαίνια που έκανε παλιότερα ο κ. Τσίπρας, τις διεθνείς διαβεβαιώσεις του κ. Μηταράκη, το μετρό λειτουργεί και τρέχει. Και όταν ακόμα τρέξει, βέβαια, ακόμα στο πληρώσει πανάκριβο. Από ότι πέρα από κάθε όριο όξυση του κυκλοφοριακού κερδίζει μόνο το Ταμείο του Δήμου, βεβαίως, και το Ταμείο της Ιδιωτικής Εταιρείας της ελεγχόμενης Τάδεφης, που τάδασε ο κ. Μπουτάρης με την υποστήριξη ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ΣΥΡΙΖΑ συνεχίζει ακόμα και σαν αντιπολίτευση σήμερα να στηρίζει την ανανέωση αυτής της απαράδεκτης πλεόντια σύμβασης με το ιδιωτικό και δημοτικό χαράτσι. Η άθλια κατάσταση των σχολικών κτηρίων, και σε αυτό θέλουμε να επικεντρώσουμε, συνεχίζεται και κρύβει πολλά νέα θέλη σε περίπτωση σεισμού. Ο Δήμος το συγκαλύπτει. Οι διαμαρτυρίες συλλόγων γονέων, και πρόσφατα είχαμε, για την επικίνδυνη κατάσταση του σχολείου έγινε προσπάθεια να μην φανεί μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Να μην πάρουν το λόγο. Ο έλεγχος και η αποκατάσταση των σχολείων θεωρείται ανώφελο κόστος. Ενώ το κόστος των δεκάδων κήπων για την προσχολική αγωγή θεωρείται λογική, σαν πρώτη επαφή του παιδιού με το σχολικό περιβάλλον. Στην πανδημία, η Δημαρχία Ζέρβα έδωσε τα ρέστα της στην στήριξη της κυβερνητικής πολιτικής σε μια πόλη, σε μια χώρα με 30.000 θύματα, όπου πρωτοπόρα δυστυχώς θέση είχε η Θεσσαλονίκη. Παρά τις συνεχείς πιέσεις να μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, τις συγκεκριμένες προτάσεις μας για αξιοποίηση χώρων, τα ψηφίσματά μας δεν άφρωσε ούτε μία κουβέντα για την ένεση των νοσοκομείων, έδειξε προκλητική αδιαφορία για την υγεία του λαού μπροστά στο καθήκον της να στηρίξει την κυβέρνηση. Ενώ στο πεδίο της παιδείας, με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο να αποτελεί το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο της χώρας και την ανώτατη εκπαίδευση να προσαρμόζεται στις ορέξεις των ομήλων, ενώ ο κ. Μητσοτάκης μόλις προχθές απειλεί και πάλι με κατάργηση του άρθρου 16 του Συντάγματος για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, που στην πραγματικότητα άρθρο καταργείται εδώ και χρόνια από όλες τις κυβερνήσεις, ο Δήμος το μόνο που έκανε ήταν να στηρίξει την πανεπιστημιακή αστυνομία, που τελικά βεβαίως πέταξαν έξω από τα πανεπιστήμια οι ίδιοι φοιτητές, παίρνοντας δύναμη και από την πρωτιά της πασχολαστικής. Στα ανατολικά και στα δυτικά της πόλης, με σχέδια μεγάλων επιχειρήσεων, ονομαστών επιχειρηματιών, ετοιμάζονται μεγάλες αναπλάσεις που θα αποξενώσουν τους τωρινούς κατοίκους, παραδίνοντας και άλλα φιλέτα σε μεγάλες επιχειρήσεις με εμπορικά κέντρα, κέντρα γραφείων, ουρανοξύστες, κεραμεία, λατίνη, αλλά και στη δυτική πλευρά της πόλης, πέρα από το Φίξ κλπ. Η ιστορία της πόλης δέχεται οργανωμένη επίθεση από πολλούς αναθεωρητές εις διαφόρων χρωμάτων, όλων των χρωμάτων πλην ΚΚΕ και τονίζουμε όλων των χρωμάτων, σε συμμαχία με τη διοίκηση του Δήμου και την ακροδεξιά. Πολλές φορές και με την ανοχή του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Παράδειγμα, η τοποθέτησή του για το ελληνογερμανικό ίδρυμα νεολαίας, για τη γνωστή υπόθεση της οδού Χρυσοχού και την οδό Μίτσου Σαχίνη, που βέβαια έτρεξε η διοίκηση μέσα σε δύο μήνες να εφαρμόσει την δικαστική απόφαση για την οδό Χρυσοχού του, συνεργάτη των Γερμανών, αλλά το 2017 δεν εφαρμόζει ομόφωνη απόφαση για την μετονομασία οδού της Τούπας σε Μίτσου Σαχίνη. Το που πάει ο Δήμος με όλες τις κυβερνήσεις και όλες τις δημοτικές διοικήσεις φαίνεται από τη συνεχιζόμενη και μεθοδευμένη κατάρρευση των υπηρεσιών του. Υποστελέχωση, υποβάθμιση, εξαφάνιση προς όφελος των εργολάβων. Ακόμα και τα δέντρα της πόλης θυσιάζονται για τα συμφέροντά τους. Η μόνη απάντηση της Δημαρχίας Ζέρβα ήταν να στέλνει στα δικαστήρια τους εργαζόμενους όταν ζητούσαν εφαρμογή του νόμου, επειδή ο Δήμος δεν χορηγεί μέσα ατομικής προστασίας. Αντιγράφει τη Δημαρχία Μπουτάρη που έβαλε τα μάτια στο Δημαρχείο εδώ έξω να χτυπήσουν τους εργαζόμενους γιατί διαμαρτύρονται για την παράδοση του μηχανουργείου σε ιδιώτες. Η ιδιωτικοποίηση ανακύκλωση και μετά τη καθαριότητα έχει μπει ήδη στι ράγε. Και μιλώντα για ιδιωτικοποίηση, η κυβέρνηση μεθοδεύει μια ακόμη προσπάθεια ιδιωτικοποίηση του νερού. Ιδιωτικοποίηση τη ΕΙΔΑΠ και εδώ στην πόλη μα τη ΕΙΑΤ με τον άθλιο νόμο που κατέστησε στη Βουλή. Συνεχίζει την πολιτική ΣΥΡΙΖΑ που έβαλε την ΕΙΑΤ στο προάβλιο των ιδιωτικοποίησεων στο υπερταμείο. Είναι προκλητική κοροϊδία να παριστάνουν τώρα του διαμαρτυρόμενου κάποιοι. Καταθέσαμε ψήφισμα καταδίκηση αυτού του νόμου για το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο τη Δευτέρα. Δεν προλαβαίνουμε βέβαια να αναφερθούμε σε όλα τα προβλήματα για τα οποία θα μιλήσει ο υποψήφιος Δήμαρχος. Το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι η λαϊκή συσπήρωση στο μέτρο των δυνάμεών της με δύο δημοτικούς συμβούλους 49 προσπάθησε να αποκαλύψει την ουσία των προβλημάτων, τις αιτίες
τον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει ο κόσμος απορρίπτοντας αγωνιστικά την κυρίαρχη πολιτική τόσο συγκεντρικό όσο και σε τοπικό επίπεδο. Καταγγείλαμε, ενημερώσαμε, κατεβάσαμε δεκάδες ψηφίσματα, στη δυτική πλειοψηφία απορρίφθηκε από τη διοίκηση. Προτείναμε άμεσα μέτρα για την πανδημία, τα δημοτικά τέλη, τη δραστική μείωσή τους για τα μικρά μαγαζιά και την αύξησή τους για τα μεγάλα, την απαλλαγή των ανέργων, των ελαστικά απασχολούμενων, των ΑΜΕΑ, των μικρών επαγγελματιών με τα δημοτικά τέλη, για τα σχολεία, για τους ελεύθερους χώρους, το κυκλοφοριακό, τη στάθμευση, το περιβάλλον της πόλης, την προστασία του λαού από σεισμούς, πυρκαγιές, πλημμύρες. Όμως το πιο σημαντικό είναι ότι η παράταξή μας μπήκε μπροστά σε κινητοποίηση των κατοίκων για τα προβλήματά τους. Χαρακτηριστικές κινητοποίησης στη Χαριλάου που είχε κατάληξη την προστασία του ακινήτων που προβλεπόταν για σχολεία. Είναι ένα μόνο παράδειγμα για το πού κρίνεται η λύση των προβλημάτων, η παρεμπόδιση της κυρίαρχης πολιτικής. Αυτή κρίνεται στον δρόμο, στο κίνημα, στην οργάνωση και διεκδίκηση των ίδιων των κατοίκων. Πολύ λιγότερα παίζονται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μετά από αυτή τη σύνοψη της τελευταίας τετραετίας στο Δήμο, περνάμε και στο ποιοι μπορούν να συνεχίσουν να υλοποιούν αυτή την πολιτική του ΚΚΕ και της Λαϊκής Συσπήρωσης στο Δήμο της Θεσσαλονίκης. Περνάμε ήδη στην ανακοίνωση του υποψήφιου δημάρχου της Λαϊκής Συσπήρωσης. Τα είπε και ο Σύντροφος Θανάσης. Υποψήφιος δήμαρχος και επικεφαλής του ψηφοδελτίου της Λαϊκής Συσπήρωσης είναι ο Σύντροφος Βασίλης Τουπουλίδης. 41 ετών δικηγόρος, μεγαλωμένος στην Καλαμαριά, κάτοικος τώρα στην Άνω Τούμπα. Συνδικαλιστής στα αφιετικά του χρόνια, κλεγμένος με την πασχολαστική, αθλητής του τένις και νέος πατέρας. Μέλος του Γραφείου Περιοχής της Κεντρικής Μακεδονίας του ΚΚΕ και μέλος του Τμήματος Δικαιοσύνης και Λαϊκών Ελευθεριών της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Αγαπητοί φίλοι, το ΚΚΕ αποδεικνύει ότι αυτό που λέει το εννοεί και το πράττει. Η ανανέωση για τα άλλα κόμματα και δημοτικές παρατάξεις είναι μια επικοινωνιακή φούσκα που διαρκώς ακυρώνεται. Και δεν μιλάμε μόνο για τα πρόσωπα, αλλά και για την ουσία της πολιτικής που μένει ίδια με όλες τις κυβερνήσεις. Το ΚΚΕ είναι η μόνη δύναμη που μπορεί να αλλάξει ριζικά την κατάσταση για το λαό, που δεν χρησιμοποιεί τις νέες γενιές σαν επικοινωνιακό πάνελ. Δείχνει εμπιστοσύνη στις νεότερες γενιές, έχει τη σιγουριά ότι ακολουθώντας αυτές οι γενιές τα εντάγματα της ιστορίας του κόμματος, με γνώσεις και με το δυναμισμό της γενιάς τους, μπορούν να κάνουν ακόμα πιο αποφασιστικά βήματα για την εκπλήρωση των στόχων του κόμματος και του λαού, την ανθρώπινη ζωή που δεν θα θυσιάζεται για τα κέρδη. Είμαστε σίγουροι ότι η Λαϊκή Συσπήρωση, οι δυνάμεις του ΚΚΕ στο Δήμο, μαζί με όσους συμφωνούν, ίσως όχι σε όλα μαζί μας, ανανεωμένες ως προς την εκπροσώπησή τους, θα συνεχίσουν και θα βελτιώσουν τη δουλειά των κομμουνιστών στο Δήμο. Ότι αυτή η ανανέωση σε επίπεδο προσώπων, μαζί με τη σταθερή πολιτική του ΚΚΕ, δίπλα στα λαϊκά συμφέροντα και κόντρα στα επιχειρηματικά συμφέροντα, θα βρει τη διευρυμένη στήριξη από το λαό της πόλης και στις βουλευτικές, αλλά και στις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές.